Γεια σας. Η εφαρμογή AR Tutor έχει σκοπό να βοηθήσει μαθητές να εξοικειωθούν με τα Littlebits χωρίς να έχουν διαθέσιμα τα πραγματικά Littlebits στα χέρια τους. Στο παρακάτω βίντεο ακολουθεί ένα παράδειγμα για την καλύτερη κατανόηση των δυνατοτήτων της εφαρμογής. Πάμε να ξεκινήσουμε. Βλέπουμε ένα νεαρό ο οποίος έχει εκτυπωμένη την άσκηση. Στο πρώτο φύλλο της άσκησης απεικονίζονται 2 QR codes και 3 Littlebits. Στο δεύτερο φύλλο της άσκησης απεικονίζονται 3 κάρτες των Littlebits. Επιπλέον, ο μαθητής έχει εκτυπώσει ένα τρίτο φύλλο στο οποίο απεικονίζεται το QR code του βιβλίου της άσκησης. Τέλος, ο μαθητής θα κόψει τις 3 κάρτες των Littlebits προκειμένου να τις τοποθετήσει στις 3 κενές θέσεις του πρώτου φύλλου. Στη συνέχεια, θα πρέπει μέσω του AR Tutor να σκανάρουμε το QR code του βιβλίου προκειμένου να αποθηκευτούν όλα τα αρχεία και οι επαυξήσεις της άσκησης. Στο πρώτο QR code του πρώτου φύλλου λέγεται εκφώνηση της άσκησης με την βοήθεια της επαυξημένης πραγματικότητας. Στόχος της σημερινής άσκησης είναι να εξοικειωθείτε με τα Littlebits και να δημιουργήσετε με τη διαθέσιμα bits ένα κύκλωμα. Διαθέτουμε ένα bit τροφοδοσίας, δεύτερον μια μεταβλητή αντίσταση και τρίτον έναν ανεμιστήρα. Προσπαθήστε να τοποθετήσετε τα bits στη σωστή σειρά έτσι ώστε να δημιουργήσετε ένα ρυθμιζόμενης έντασης ανεμιστήρα. Επιπλέον, ο μαθητής έχει τη δυνατότητα να δει και να περιεργαστεί τα μέρη του κυκλώματος διαδρώντας με τα 3D μοντέλα που αναδύονται. Αφού παρακολουθήσει το βίντεο με την εκφώνηση της άσκησης, ο μαθητής προσπαθεί να τοποθετήσει τα διαθέσιμα Littlebits στη σωστή σειρά. Στο δεύτερο QR code του πρώτου φύλλου δίνεται η λύση της άσκησης. Πριν δει τη λύση της άσκησης, ο μαθητής καλείται να απαντήσει σε μερικές ερωτήσεις. Τέλος, εμφανίζεται το βίντεο με τη λύση της άσκησης. Η σωστή σειρά των bits είναι πρώτα η τροφοδοσία, δηλαδή το power, δεύτερον η μεταβλητή αντίσταση, δηλαδή το slide dimmer και τρίτον ο ανεμιστήρας, δηλαδή το fan. Παρατηρείτε ότι ανάλογα με τη θέση του μοχλού της μεταβλητής αντίστασης αυξάνεται και μειώνεται η ένταση του ανεμιστήρα. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.